Με πάρα πολύ που είμαι εδώ, που είναι και ο εκδότης μου εδώ, επιτέλους σε μία ομιλία μου, ο γενναίος Καρατζάς Νίκος, ο οποίος εξέδιδε βιβλία του Θεοδωράκη σε εποχή που ο Θεοδωράκης δεν ήταν τόσο της μόδας όσο είναι σήμερα. Και σε προσωπικό επίπεδο του έχω πει ότι είναι ο πιο γοητευτικός εκδότης. Ξεκινώ λοιπόν. Καθώς ερχόμουν εδώ, ένα λεπτό πριν σε παρακαλώ να μετρήσετε ο χρόνος, θέλω να το πω αυτό, και κατέβαινα το πεζοδρόμιο στη Σταδίου, είδα πως είχαν βάλει γαρίφαλα στην πλάκα εκείνη που έχουν φτιάξει για το Σωτήρη τον Πέτρουλα, επειδή αύριο είναι η Πρωτομαγιά. Και σήμερα ανάμεσά μας υπάρχει μια γυναίκα η οποία ήταν σε εκείνη τη διαδήλωση που δολοφόνησαν το Σωτήρη και είναι η μαμά μου. Θέλω να πω για τον Μίκη δύο πράγματα. Ότι το ένα είναι ότι στο πρώτο μου θεατρικό έργο, στο πρώτο μου μονόπρακτο, μου πρόσφερε απλόχερα τη μουσική του χωρίς να ζητήσει τίποτα και αυτό πραγματικά μου άνοιξε το δρόμο για το χώρο του θεάτρου. Και το δεύτερο είναι ότι αν κάποιος με ρωτούσε, αυτό Μίκη μου το λέω για σένα, αν κάποιος με ρωτούσε ποια είναι τα θεμέλια σου, θα έλεγα η μαμά μου, ο μπαμπάς μου και ο κεντρικός μου άξονας από μια ηλικία και μετά ο Μίκης Θεοδωράκης. Έτσι μου έμελε, πραγματικά μου έμελε να μιλάω για το συγγραφικό έργο του Θεοδωράκη, για τα πολιτικά του κείμενα, για τα κείμενά του για τη μουσική, για τον πολιτισμό και για την ιστορία της Ελλάδας, για τα γεγονότα που έζησε εκείνος, πληρώνοντας κάθε φορά το τίμημα. Και θα εξακολουθήσω να το πληρώνω και είμαι έτοιμη γι' αυτό. Ξεκινώ λοιπόν την ομιλία μου, μου δόθηκαν 10 λεπτά και σε αυτά τα 10 λεπτά θα σας μιλήσω, δεν θα σας κουράσω. Και εμένα 7 μου είπανε, αλλά έκανα ταρτοπόλεμο. Εάν αρχίσουμε να μιλάμε ένας με τον άλλο, θα περάσουν πολλά δεκάλεπτα. Λοιπόν, ο Φαλκόνης πεγράφεται, εντάξει, να τα λέω αυτά. Λοιπόν, η ανακάλυψη της θεοδωρακικής σκέψης είναι αποκάλυψη ενός άλλου κόσμου. Ξαναρχίζω. Παρακαλώ. Η ανακάλυψη της θεοδωρακικής σκέψης είναι αποκάλυψη ενός άλλου κόσμου και διαδικασία μοίησης. Ο Μίκης Θεοδωράκης έγραψε πολλά βιβλία, όπως υπόθηκε, 56 έχει μετρήσει το μέγαρο μου και το αρχείο του. Για μένα κορυφαίο είναι το χρέος. Σήμερα όμως θα σας μιλήσω για τους διαλόγους στο Λυκόφος και τους μονολόγους στο Λυκαβιές, τα δύο τελευταία του έργα που εκδόθηκαν εδώ, ογκωδέστατα και τα δύο. Επίσης μου ζητήθηκε να μιλήσω για το δικό μου βιβλίο, το οποίο γράφτηκε με τη συμμετοχή του Μίκη και είναι αυτό που είπε προηγουμένως ο Νίκος, και ξεκινώ από το δικό μου γρήγορα, γιατί δεν μ' αρέσει να μιλάω για το βιβλίο μου. Λοιπόν, το βιβλίο χωρίζεται σε 4 μέρη. Λοιπόν, στο πρώτο μέρος έχουμε την ανάλυση των 4 έργων «Επιτάφιο στο τραγούδι του νεκρού αδερφού άξιον εστί Ρωμιοσύνη», μετά σχετικά με το κίνημα του πολιτισμού την περίοδο 1963-1967 και τη δημοκρατική νεολαία Γρηγόρης Λαμπράκης ως νεολαίστικο κίνημα παγκόσμιας πρωτοπορίας. Μετά έχουμε την ανάλυση του έντεχνου λαϊκού τραγουδιού και πώς αυτό μετασχηματίζεται σε κίνημα πολιτισμού. Μετά περνάω στη δικτατορία, πατριωτικό μέτωπο, πρώτη αντιστασιακή οργάνωση, μουσική δημιουργία, καθώς ο Μίκης είναι στη φυλακή, και διεθνοποίηση του ελληνικού προβλήματος. Το βιβλίο συνεχίζει με την μουσική δημιουργία και τον πολιτικό αγώνα του Μίκη από τη μεταπολίτευση ως το 2015. Τώρα, στο δεύτερο μέρος, το κεφάλαιο το έντεχνο λαϊκό τραγούδι από τη Χούντα μέχρι σήμερα, ο Μίκης μου ζήτησε να κάνω αυτή την έρευνα, αναφορά σε συνθέτες, ποιητές και στιχουργούς και στα σημαντικότερα έργα τους. Το βιβλίο αναφέρει τεκμηριωμένα
την επίθεση που δέχτηκε το έντεχνο λαϊκό τραγούδι από τα τέλη του 70, 78, 79 περίπου, 77 εκεί και μετά, με βασικό στόχο το έργο του Θεοδωράκη και ενίοτε του Χατζηδάκη και βεβαίως όλων όσων υπηρετούσαν το έντεχνο λαϊκό τραγούδι και τη μελοποιημένη ποίηση. Εξηγώ γιατί και πώς ενθρονίστηκε το λαϊκιστικό τραγούδι ως το γνήσιο λαϊκό εργατικό και πώς αυτό το γεγονός οδήγησε στην πολιτισμική κρίση που ζούμε σήμερα. Ωστόσο το βιβλίο ολοκληρώνεται με την πεποίθηση ότι το έντεχνο λαϊκό τραγούδι συνεχίζει δημιουργικά την πορεία του με νέους συνθέτες, στιχουργούς και ποιητές και με τη στήριξη των οριμότερων μελών της κοινωνίας. Στο βιβλίο αυτό ο Μίκης πρόσφερε τον πρόλογο του και το κείμενό του με τίτλο «Κίνημα πολιτισμού», με το οποίο προτείνει τη δημιουργία ενός νέου πολιτιστικού κινήματος. Επίσης, είναι η πρώτη δημοσίευση της ομιλίας, η πρώτη γραπτή δημοσίευση, υπάρχει στο βίο μου το Στυλομίκης, της ομιλίας που έστειλε εδώ και εκφώνησε η Μαρία Ιφαραντούρης τη μέρα της παρουσίασης του βιβλίου του Ανδρέα Μαράτου. Τώρα, γενικά για το συγγραφικό έργο του Θεοδωράκη, βλέπουμε έναν λόγο λυρικό, ακόμα και στα πλέον απαιτητικά κείμενά του, τα θεωρητικά, ιδεολογικοπολιτικά και φιλοσοφικά, και παρατηρούμε ότι ο Θεοδωράκης επικοινωνεί με τον Αναξίμαδο, τον Ηράκλειτο, τον Μακρυγιάννη, τον Μάρξ και τον Λένιν, με τη δυτική και τη ρωσική συμφωνική μουσική, με το βυζαντινό μέλος και τους αρχαίους τρόπους, με το ρεπέτικο και λαϊκό τραγούδι. Παρατηρούμε τη βαθιά επικοινωνία και βιωματική του εμπειρία με την ελληνική ποίηση από τους τραγικούς μας ποιητές έως και τους σημερινούς. Ο Θεοδωράκης εντάσσει στη μαρξική σκέψη, αυτό είναι η δική μου εκτίμηση, την ελληνική θέαση του κόσμου. Επιδιώκει μια νέα σύνθεση ιδεών και προτείνει μια νέα οπτική στον αγώνα για την καθολική απελευθέρωση του ανθρώπου. Άλλοτε πρωτοτυπεί και πρωτοπορεί και άλλοτε ενώνει το νήμα με τους πνευματικούς δημιουργούς της γενιάς του. Για τον Θεοδωράκη, ο κοινωνικός αγώνας είναι άρρηκτα δεμένος με τον αγώνα για τον πολιτισμό, τον οποίο δεν αντιλαμβάνεται ως επικοδόμημα, αλλά ως δομικό στοιχείο της κοινωνίας. Διαβάζοντας τους διαλόγους στο Λυκόφος και τους μονολόγους στο Λυκαβιές, διαπιστώνουμε ότι ο Θεοδωράκης, από τη στιγμή που μοιείται στην αριστερά το 1943 έως το θάνατό του το 2021, ακολούθησε έναν ενιαίο και αδιαπραγμάτευτο αξιακό δρόμο. Μία απαράγκλητη πορεία 78 ετών, αλλά διαρκώς εξελισσόμενη ως προς την έκφραση και τα μέσα του αγώνα. Ο Θεοδωράκης παρατηρούσε την εκάστοτε νέα συνθήκη, εντόπιζε τη βασική αντίθεση κάθε φορά και χωρίς να εγκαταλείπει τα ιδανικά του, αναδιαμόρφωνε την τακτική του, ενώ ο στρατηγικός του στόχος παρέμενε πάντα ο ίδιος, δεν χρειάζεται να αναφέρω, είναι γνωστό ποιος ήταν ο στρατηγικός του στόχος. Αυτό όμως δεν γινόταν πάντα κατανοητό, με αποτέλεσμα να βρίσκεται σε σύγκρουση και αντίθεση, σε συγκρούσεις και αντιθέσεις και να επικρατεί συχνά το δόγμα, ο καλός μουσικός, ο κακός πολιτικός, ενώ ταυτόχρονα ο βόρβορος εκείνων προς τους οποίους είχε υψώσει το όπλο του με τοπικά έφτιαχναν το σενάριο. Για τους διαλόγους στο Λυκόφος ειδικά, το προλογίζει ο Μίμης Ανδρουλάκης. Το βιβλίο αποτελείται από 95 συνεντεύξεις από το 2003 στο 2015 στην πρωταρχική τους μορφή. Θεματικές ενότητες. Δεν μπορώ ο χρόνος δεν μου επιτρέπει να πω κάτι άλλο παρά μόνο τίτλους. Οι ενότητες, όχι με τους τίτλους του Μίκη, με τους τίτλους που έχω βάλει εγώ στις ενότητες Μαργαρίτα. Ο ζητούμενος άνθρωπος. Η πολιτική ως πράξη ευθύνης και αγώνας για το ευζήν. Για το ΕΑΜ, για τον πολιτισμό, για τη μουσική, για τους ποιητές, ειδικότερα για το Ρίτσο, τον Μιχάλη Κατσαρό και τον Παύλο Νερούδα, για το μουσικό του έργο, για τη λαϊκή και συμφωνική του μουσική,
για τη μελοποίηση των τραγικών ποιητών, η λυρική τραγωδία, οι όπερες του που είπε ο Μίλτος, κείμενα, συνεντεύξεις για τη Μακρόνισσο, συνεντεύξεις για το πώς ο ίδιος βλέπει την αριστερά στον 21ο αιώνα, με την πεποίθηση ότι ο σοσιαλισμός παραμένει το όραμα των καταπιεσμένων και πώς εκείνος βλέπει τον κομμουνισμό, τον οποίο ονομάζει ηλιόλουστο. Ομιλίες, δηλώσεις, άρθρα, συνολικά 40... συγγνώμη, έχω χάσει τις σελίδες μου. Ναι, περνάμε στους μονολόγους των Λυκαβιές. Το βιβλίο προλογίζει ο Γιώργος Κασιμάτης, είναι δύο επίλογοι, ο ένας του Ανδρέα Μαράτου, ο άλλος του Μίκη Θεοδωράκη, αναφέρεται σε κείμενα από την περίοδο 1996-2016. Ειδικότερα, στο πρώτο μέρος του βιβλίου, ξεχωρίζω έτσι, η ομιλία του «Ημών η λύση Ελλάδα ουδέτερη χώρα και παγκόσμιο κέντρο πολιτισμού και αθλητισμού» το 2013. Το αντιμανιφέστο, θεωρία των ανθρωπομονάδων, ελεύθερος χρόνος και πολιτισμός. Τη θεωρία του για τη συμπαντική αρμονία, στο δεύτερο μέρος του βιβλίου. Ομιλίες, δηλώσεις, άρθρα, συνολικά 42 κείμενα, από το 1996 έως το Μάιο του 2016 για τα ζητήματα της εθνικής ανεξαρτησίας, της ελληνικότητας, του πολιτισμού, της ειρήνης, της κοινωνικής δικαιοσύνης και της λαϊκής κυριαρχίας. Από τις ομιλίες του ξεχωρίζω εκείνες που εκφώνησε κατά την τελετή αναγόρευσής του σε επίτιμο διδάκτορα στα ακόλουθα πανεπιστήμια Μακεδονίας, Αριστοτέλειο, Θεσσαλίας και Κρήτης, με την ευκαιρία να αναφέρω ότι ο Θεοδωράκης ήταν επίτιμος διδάκτορας του ΕΚΠΑ, αλλά και του Πανεπιστημίου του Μόντρεαλ, του Βοσπόρου και του Σάλτσμπουργκ. Την ομιλία του επισημαίνω εκβαθέων για τον εμφύλιο πόλεμο που εκφωνήθηκε σε διεθνές συνέδριο που έγινε στην Κρήτη για εκείνο. Για το πρόβλημα της ελληνικότητας, πόνημα, με το οποίο ο Θεοδωράκης υπερασπίζει την αδιάλειπτη συνέχεια της ελληνικότητας. Την ομιλία του «Ελεγείο και Θρήνος» για τον Βασίλη Ζάνο, που εκφωνήθηκε το 2008 σε εκδήλωση του Κομμουνιστικού Κόμματος. Οδυσσέας Ελίτης, ένας Έλληνας επαναστάτης, σε συμπόσιο το 2011 για τον ποιητή. Οι μονόλογοι στο Λυκαβιές ολοκληρώνονται με 20 δημόσιες παρεμβάσεις του, ομιλίες, άρθρα, δηλώσεις, από την 1η Ιουνίου 2010 μέχρι το Μάιο του 2016. Ως ιδιαίτερα σημαντικές κατά την άποψή μου είναι η Σπίθα, ο εθνικός μας πλούτος και η πολιτική του διαχείριση σε εκδήλωση μαζί με έγκριτους επιστήμονες της Ελλάδας και του εξωτερικού τον Νοέμβριο του 2012, και υπάρχει λόγος που λέω τις ημερομηνίες, επισημαίνω τα άρθρα του προς τη Διεθνή Κοινή Γνώμη Αλήθεια για την Ελλάδα 2012 Φλεβάρης, λίγο πριν φύγει για τη διαδήλωση στο Σύνταγμα, και το 2013 Ευρωπαϊκή Πατριωτική Αντίσταση. Τέλος, τα τρία άρθρα από τις 12 Ιουνίου 2015 ως το Φλεβάρι του 2016, τα εξής τρία. Ποια είναι η αληθινή πραγματικότητα? Αυτό βρείτε το στο ίντερνετ, λέει ότι ζούμε σήμερα. Η ανατομία του όχι, η υποταγή και η αντίσταση 13 Ιουλίου 2015 και ώρα 0. Και ώρα 0 είναι το άρθρο του. Ολοκληρώνω με ένα μικρό απόσπασμα από τον επίλογο του Μίσθου. Ας μπούμε σε κλιβαλίδισμού τώρα. Η ζωή μου τα έζησε όλα. Στον υπερθετικό. Τη χαρά και τον πόνο. Το κόκκινο και το μαύρο. Την αγάπη και το μίσος. Τον θρίαμβο και την απογοήτευση. Το φως και το σκοτάδι. Αυτή υπήρξε η ζωή μου. Γιατί την άλλη, αυτή που σας αποκαλύπτω σήμερα, την έζησα γαλήνιος, βέβαιος και ευλογημένος. Έτσι το θέλησε η μοίρα, αυτός ο αποχαιρετισμός, να συμπέσει με την εικόνα της Αγίας Μητέρας μου, της προσφυγοπούλας από το τζεσμέ της Μικράς Ασίας. Την ίδια εικόνα που είδα στο πέραμα
στην αλλοτινή εκλογική μου περιφέρεια, τότε που τα δώσαμε όλα για αυτή την έρμητη πατρίδα. Παιδί μου, αυτή που βλέπεις εδώ δεν είναι η πατρίδα μας. Πέθανε με αυτό τον καημό. Με τον ίδιο καημό σας αποχαιρετώ κι εγώ. Μίκης Θεοδωράκης, Ιανουάριος 2017.